φάουλ που έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός. Χαμηλά για τον Μιραλά στο πλασέ, 1-0. Ο Ολυμπιακός προηγείται στο 20ο λεπτό. Από την πανέξυπνη κομπίνα που έκαναν οι ερυθρόλευκοι, ο Μιραλάς δεν είχε πρόβλημα να πλασάρει τον Τζόρβα και να κάνει το 1-0 για την ομάδα του Ερνέστο Βαλβέρδε. Ένα γκολ που πιστώνεται στην δουλειά που έχει κάνει ο Βάσκος στις συγκεκριμένες φάσεις. Ξαναείδαμε πανέξυπνα ο Ιμπαγάσα. Τι έγινε σε αυτή τη φάση? Εδώ βλέπουμε το σημείο που κερδίσει το φάουλ ο Ολυμπιακός. Ο Ριέρα έχει πετύχει γκολ σε απευθείας τύπημα φάουλ στον αγώνα με τον Πανσεραϊκό εδώ στο Καραϊσκάκης. Ίσως περίμεναν να εκτελέσει ο Ριέρα και είτε έξυπνα ο Ιμπαγάσα και πέρασε στον Μιραλάς, που από ό,τι φάνηκε εδώ ουδής περίμενε. Βγήκαν δύο παίκτες από το τείχος που σχημάτισαν στο παίκτες του Παναθηναϊκού για να σπεύσουν πάνω στον Μιραλάς, αλλά δεν πρόλαβαν. Ο Λέτος στην εκτέλεση. Το 58. Εκτέλεση του Λέτο, πέρασε η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 ο Παναθηναϊκός, αφού σε αυτή την περίπτωση είναι η σειρά του Πάρντον να ευνηδιαστεί και ο Αργεντινός σκοράρει απέναντι στην πρώην ομάδα του και φέρνει το μάτς στα ίσα στο 58. Και αυτή η φάση και αυτό το γκολ με φάουλ στημένο. Πέρασε ο Σαριέγκη, θέλησε να βγει στην πλάτη των παιχτών του Ολυμπιακού. Η μπάλα πέρασε πάνω από το Σαριέγκη, αλλά πέρασε και πάνω από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Γι' αυτό ευνηδιάστηκε ο Πάρντο. Άλλωστε είναι κάτι που το έχουμε δει, το ξαναβλέπουμε εδώ σε πολλούς αγώνες, όχι μόνο του ελληνικού πρωταθλήματος αλλά και των ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων. Η μπάλα αναπήντησε μπροστά από τον Πάρντο και κατέληξε στο βάθος της εστίας του, ισοφαρίζοντας ο Παναθηναϊκός στο 57 σε 1-1 με σκορ το Λέτο. Ο Σαριέγη κινήθηκε προς την πορεία της μπάλας με τον Τοροσίδη, δεν την βρήκε κανείς στη δεξιά γωνία του Πάρντο για το 1-1 και βλέπουμε τις 82. Την φορά αναζητά το δεύτερο δοκάρι. Απευθείας εκτέλεση, επιχείρησε το σουτ του Ζιλμπέρτο. Η μπάλα στα δίχτυα από τον Κατσουράνη. Αλλά έχει σταματήσει η φάση για offside. Μεγάλη φάση στο... Ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση. Είναι πολύ κλειστό το πλάνο. Δεν μπορεί να φανεί. Ο Γκοβού σε ρόλο δεξιού μπακ. Θα βγει η σέντρα, οι κόντρες, η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, το 2-1 από τον Τσιμπούρ. Το 91. Ο Ραφί Τσιμπούρ σκοράρει απέναντι στον Παναθηναϊκό και με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Οι ερυθρόλευκοι μπαίνουν ξανά μπροστά στο σκορ. Με το δεύτερο γκολ του Αλγερινού σε 4 συμμετοχές του με τους ερυθρόλευκους. Εδώ είναι ο Τσιμπούρ. Υπάρχουν νεύρα με Λέτο και το Ρωσίδη. Είναι και ο Σισέ εκεί. Εδώ είναι το πλάνο. Λέτο προσπαθεί να ηρεμήσει τον Λέτο. Ξαναβλέπουμε. Το 91. Πρώτη κεφαλιά από τον Ντουντού. Ο Τσιμπούρ. Είναι και ο Πάντελιτς πάνω στη φάση που ίσως να επηρεάζει τη φάση. Σίγουρα επηρεάζει την κίνηση του Τζόρβα αφού έχει παίκτη μπροστά του. Η μπάλα στα δίχτυα μετράει τον γκολ 2-1. Και ακούμε τον Νίκο Παγιωτέλη. Αποβάλλεται ο Τάσος Μητρόπουλος επειδή μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν μπήκε φυσικά για να πανηγυρίσει, αλλά για να χωρίσει τον Λέτο με τον Τοροσίδη, καθώς υπήρξαν κάποια μικροσπροξήματα. Όπως λέει ο κανονισμός, είναι αποβολή. Ο κ. Καλόπουλος το έκανε. Εδώ η φάση που φαίνεται να κρίνει το μάτς.